25. 25. 25. U gradu. Στην πόλη. Στην πόλη. Htjela bih na željeznički kolodvor. Θέλω να πάω στο σταθμό του τρένου. Θέλω να πάω στο σταθμό του τρένου. Htjela bih na aerodrom. Θέλω να πάω στο αεροδρόμιο. Θέλω να πάω στο αεροδρόμιο. Htjela bih u centar grada. Θέλω να πάω στο κέντρο της πόλης. Θέλω να πάω στο κέντρο της πόλης. Kako da dođem do željezničkog kolodvora? Πώς θα πάω στο σταθμό του τρένου? Πώς θα πάω στο σταθμό του τρένου? Kako da dođem do aerodroma? Πώς θα πάω στο αεροδρόμιο? Πώς θα πάω στο αεροδρόμιο? Kako da dođem do centra grada? Πώς θα πάω στο κέντρο της πόλης? Πώς θα πάω στο κέντρο της πόλης? Trebam taksi. Χρειάζομαι ένα ταξί. Χρειάζομαι ένα ταξί. Trebam plan grada. Χρειάζομαι έναν χάρτη της πόλης. Χρειάζομαι έναν χάρτη της πόλης. Trebam hotel. Χρειάζομαι ξενοδοχείο. Χρειάζομαι ξενοδοχείο. Htjela bih iznajmiti auto. Θα ήθελα να νοικιάσω ένα αυτοκίνητο. Θα ήθελα να νοικιάσω ένα αυτοκίνητο. Ovdje je moja kreditna kartica. Ορίστε η πιστωτική μου κάρτα. Ορίστε η πιστωτική μου κάρτα. Ovdje je moja vozačka dozvola. Ορίστε το δίπλωμά μου. Ορίστε το δίπλωμά μου. Što ima vidjeti u gradu? Τι μπορεί να δει κανείς στην πόλη? Τι μπορεί να δει κανείς στην πόλη? Idite u stari grad. Πηγαίνετε στην παλιά πόλη. Πηγαίνετε στην παλιά πόλη. Napravite kružnu vožnju gradom. Κάντε μία περιήγηση στην πόλη. Κάντε μία περιήγηση στην πόλη. Idite do luke. Πηγαίνετε στο λιμάνι. Πηγαίνετε στο λιμάνι. Napravite kružnu vožnju lukom. Κάντε μία περιήγηση στο λιμάνι. Κάντε μία περιήγηση στο λιμάνι. Koje još znamenitosti postoje? Ποια άλλα αξιοθέατα υπάρχουν? Ποια άλλα αξιοθέατα υπάρχουν?